ΣΥΡΙΖΑ απ' τα βάθρα τους έχουν ανατραπεί. Καθώς έκαναν κακό, κακά όχι μικρότερα παθαίνουν. Κι άλλα τους μέλεται να πάθουν. Και ακόμη δεν φάνηκε ο πάτος των συμφορών, αλλά ανεβαίνει ακόμη. Τέτοια είναι η αιματοβαμμένη στη γη των πλατεών, πίχτρα της σφαγής. Καθότι, όντας θνητός, δεν πρέπει πάρα πολύ να λαζονεύεσαι, διότι η αλαζονία μεγαλώνοντας καρποφορεί στάχης συμφοράς, όπου τριγάει πολύ κλαφτός ο θέρος. Βλέποντας τέτοια αντίπεινα για αυτές τις πράξεις, θα θυμόμαστε πάντοτε την Αθήνα και την Ελλάδα. Και κανείς, περιφρονώντας τα αγαθά που έχει και άλλα ποθώντας, ας μη σκορπίζει άδικα την τρανή του ευτυχία. Ο Δίας βέβαια, τιμωρός των υπερβολικά αυστηρών λογισμών, αυστηρός κριτής, στέκει από πάνω. Εμένα, η ψυχή μου φεύγει από την Ελλάδα. Αρκετά πικράθηκε. Και στους άντρες της πατρίδας μου, αυτά έχω να πω. Δώστε στην ψυχή σας χαρά, στην κάθε μέρα σας, διότι ο πλούτος διόλου δεν ωφελεί όσους έχουν πεθάνει. Σε δίνει μαγική, στους θείους νόμους χορεύω, στο ρυθμό της αλήθειας, εγώ το ξωτικό. Έλα εδώ, μάνα εσύ. Δίσου το κοστούμι της ορατής υπόστασής σου και μίλα μας, του απείρου χρόνου μια στιγμή δώσ' μας και πες μας. Σαν όνειρο, άπρεπο και ξένο. Στην όψη μου είναι ο κουρνιαχτός. Παράκρουση μου φέρνει το γεγονός. Ήρθες εδώ, στη χώρα των ηρώων. Μαχαίρι θες, εσύ ο δυνατός. Κόβω το φύλλο, κυκλώει τον ανθό. Στεφάνι πλέκω, σφιχτόδετο. Δόξα της τόλμης, στο κεφάλι σου να αποθέσω, γέ μου. Σε μελωδία γλυκιά και παραζάλι της ψυχής της τα απόκρυφα και τ' άδικο που την πικραίνει, μας μολογά το άδικο και το θλιμμένο, γλυκιά της μάνας η λαλιά. Να μας πει. Μου μιλήσαν οι θεοί, τέτοια μου είπαν. Σε μας φέρνουν όλοι οι λογισμοί, όλοι οι δυνατοί και όλοι οι δυνατοί και όλοι οι δρόμοι και δειχνόμαστε σαν είδουλα, σαν πνεύμα. Σω της λύρας, τον ήχο το γλυκό, σπικραμένης μάνας, η ψυχή να ανασάνει. Έλα εδώ, μάνα, εσύ, και πες μας το τραγούδι που μέσα σου ζει, η αρμονία να γεννηθεί. Μέσα μου είναι μιας πατρίδας ήσυχη, ονείραδη, αστραπές. Κι όσο αφέντες νόμοι δένουν με δεσίματα λογής και του ανθρώπου τα φτερούγια, τα χέρια τα τσάλια με τα όπλα, οπλές γίνουν, φωνικές, στου δίκιου το διεκδίκημα. Από μια πατρίδα είμαι εγώ και έστειλα το γιο μου αρχηγό και προς τη μάχη ήρθα σε αυτή την υπέροχη πατρίδα να σταθώ.
Των ερώτων περιβόλια, κάστρα των πατρίδων, των θεών βωμή. Μα ακόμα μία μάνα είναι εδώ. Τη νιώθω, την αισθάνομαι. Εγώ, εξωτικό. Χόρεψε στο ρυθμό της αλήθειας και στροβιλήσου σε κύκλους αέναους. Στις μοναξιάς μου το κρυφό παραλήρημα, το στίγμα δώσε του άπειρου χρόνου. Μια στιγμή μόνο στη χορδή του κόσμου, μια νότα δώσε σε όλο τον κόσμο να ακουστεί. Ο πόνος της ψυχής που τη θερίζει τάδικο. Τάδικο τέομαι και άφεε. Κατά πάνω μας κοντάφτης, όποιος κι αν είσαι. Η σκέπη που σκεπάζει εμάς, κανείς δεν θα σηκώσει. Κι όποιο χέρι κουνηθεί, ευθύς θα μαρμαρώσει. Ελάτε, ήρωες, αγαπημένοι. Της Αθανασίας ντυθείτε το κοστούμι. Βάλσαμο παρηγοριάς, σαν δροσούλα και σαν μέλι, παίρνω των αστεριών το φως, το πλέκω με ήλιο και του ανέμου τα λιοτρόπια. Στεφανωμένοι να αντικρίσετε την αφέντρα του ουρανού. Ο Παυσανίας έδωσε στους ήλωτες έναν αμύθιτο θησαυρό από το περσικό στρατόπεδο, σε ένδειξη ευγνωμοσύνης για τη συμμετοχή του στον πόλεμο σαν βοηθή στη μάχη. Κάντε μας λίγο χώρο.